Τώρα με μια καλή μας φίλη, τη Σοφία Γκοτσοπούλου. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ξαναβλέπω. Και εμείς είμαστε μια χαρά. Είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, και έχουμε να ανακοινώσουμε πολύ ωραία. Όμορφα πράγματα. Πολύ ωραία πράγματα. Βλέπω εδώ μείον 35% σε όλους τους καναπέδες Γκοτσόπουλος Home μέχρι 18 του μήνα. Έχουμε εδώ 10 σήμερα, οπότε προλαβαίνει ο κόσμος. Βέβαια. Έχουμε δώσει πολύ χρόνο για να απολαύσουν όλοι οι πελάτες μας ωραίους καναπέδες με μεγάλη έκπτωση. Λοιπόν, για πείτε μας λίγα λόγια για την εταιρεία σας που την ξέρουμε, την αγαπάμε, βλέπουμε εδώ σε τι ωραίο χώρο είστε. Είμαστε λοιπόν μια ελληνική εταιρεία επίπλων, έχουμε το εργοστάσιο στη Μεταμόρφωση και αυτό που μας χαρακτηρίζει είναι ότι κατασκευάζουμε έπιπλα μοντέρνα για όλους τους χώρους του σπιτιού, για σπίτια, για ξενοδοχεία, για χώρους φιλοξενίας. Οπότε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να έρχεται ο πελάτης μας να αγοράζει ένα έπιπλο από την Γκοτσόπουλος Home και να το έχει μαζί του για μια ζωή. Και θέλουμε να στηρίζετε τις ελληνικές επιχειρήσεις όπως είμαστε εμείς. Αυτό είναι σημαντικό. Οπότε βλέπουμε βέβαια, παίρνουμε ένα δείγμα από εκεί ακριβώς που είστε. Τι είδους έπιπλα μπορεί κάποιος να βρει στην εταιρεία? Απευθύνονται, είναι για όλα τα σπίτια, μπορεί να τα κάνει κάπως μια ειδική παραγγελία, να θέλει να τα φτιάξει όπως τα σκέφτεται. Ναι, βέβαια. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι να παρουσιάζουμε τη βασική μας συλλογή και από εκεί και πέρα ερχόμαστε σε επαφή με τον πελάτη, βλέπουμε το χώρο του, κάνουμε μια δωρεάν μελέτη του χώρου και διακοσμητές και επαγγελματίες του χώρου μας εμπιστεύονται πάρα πολλά χρόνια τώρα για να φτιάξουμε τις ειδικές κατασκευές των επίπλων τους και να φτιάξουμε λειτουργικούς χώρους με μακροχρόνια χρήση. Δηλαδή, γιατί είναι πολύ σημαντικό όταν αποκτούμε ένα έπιπλο να έχει μια μεγάλη διάρκεια, έτσι. Είναι ένα αξιόλογο αντικείμενο. Συνήθως θέλουμε να το έχουμε πολλά χρόνια και να μην το αλλάζουμε κιόλας, γιατί και μας βολεύει και το θέλουμε. Και αυτό έχει να κάνει και η σχέση κόστους και διάρκειας ζωής. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό και να είναι και προσιτές τιμές, αλλά ειδικά σε προϊόντα που κρατούν κιόλας το χρόνο. Βέβαια. Γιατί πλέον ο κάθε πελάτης έχει ένα ξεχωριστό budget. Οπότε εμείς αυτό που κάνουμε είναι να ακολουθούμε το budget του πελάτη, να πάρει ένα καλό έπιπλο, να το παραδώσουμε με πολύ μεγάλη συνέπεια και από εκεί και πέρα να μην κάνει, να νιώθει ότι είναι ικανοποιημένος με αυτό, έτσι. Δηλαδή, είναι σημαντικό το να έχουμε καλές τιμές, προσιτές τιμές, να βάζουμε και εκπτώσεις, ούτως ώστε να μπορούμε να μπούμε σε περισσότερα σπίτια. Είπατε μαγική λέξη τώρα, οι εκπτώσεις. Όταν ακούμε εκπτώσεις, όλοι οι καταναλωτές φυσικά τους αρέσει αυτό και θέλουν να το εκμεταλλεύονται. Τώρα είμαστε σε μια φάση που τρέχετε κάποια προσφορά. Είπαμε ήδη για το Sofa Days, βέβαια. Ναι, βέβαια. Έχουμε Sofa Days, έχουμε 35% σε όλους τους καναπέδες. Οι καναπέδες μας μπορούν να προσαρμοστούν σε οποιαδήποτε διάσταση, έτσι. Είτε ένας γωνιακός, είτε τριθέσιος, είτε διθέσιος, είτε όπως θέλει ο πελάτης. Και ο οποίος ουσιαστικά παρεμβαίνει και μέσα στο σχέδιο. Οπότε εμείς έχουμε βάλει αυτές τις εκπτώσεις με 35% έκπτωση για να μπορούμε να μπούμε σε περισσότερα σπίτια, γιατί το καθιστικό είναι το πιο σημαντικό μέρος του σπιτιού. Εκεί απολαμβάνουμε όλοι, μαζευόμαστε στον καναπέ μας, καθόμαστε, χαλαρώνουμε, οι φίλοι μας, οι παρέες μας. Είναι σημαντικό έπιπλο για όλους μας. Είναι το πιο σημαντικό βέβαια και αυτό που οι περισσότεροι θέλουμε να το διαλέξουμε και να είναι κάπως εκλεκτό. Λοιπόν, Sofa Days μείον 35%. Αυτό ισχύει μέχρι 18 του Οκτώβρη. Πείτε μας και πού μπορούμε να σας βρούμε. 18 Οκτωβρίου. Ναι, 18. Πού μπορούμε να σας βρούμε για να έρθει ο κόσμος να διαλέξει τους πιο ωραίους καναπέδες. Μπορείτε να μας βρείτε στο κατάστημα εδώ στο Μαρούσι, στη Λεωφόρο Κηφισίας 138, στο Παλαιοφάλιρο. Επίσης, να πω ότι παίρνουμε μέρος και στην Ξενία, που είναι άλλο ένα κομμάτι που αφορά τους επαγγελματίες και τους διακοσμητές, αλλά θα δουν εκεί τι δουλειά ακριβώς κάνει η Γκοτσόπουλος Home. Οπότε, όλοι οι καναπέδες μας έχουν έκπτωση, υπάρχουν και οι τιμές στο site gotsopoulos.gr για να έχετε μια πρώτη εικόνα και από εκεί και πέρα αφήστε τα υπόλοιπα σε εμάς.
Ωραία, Σοφάκη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιλάμε για την Κοτσόπουλος Home, ένα ελληνικό εργοστάσιο. Να μπείτε και στο site gotsopoulos.gr. Sofa Days 35% μέχρι 18 Οκτώβρη για αυτούς τους πανέμορφους καναπέδες που βλέπετε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα σας επισκεφτούμε. Εγώ ευχαριστώ. Φιλιά πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας περιμένω όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Λοιπόν, όντως είναι ωραίο και να τονίζουμε αυτό όταν είναι ελληνικό brand και όταν όλα αυτά τα οποία ακούγαμε που δίνει και αυτή τη δυνατότητα του ελιγμού. Γιατί ο άλλος από το σπίτι το ακούει και το χρειάζεται και το ζητάει. Να προσαρμοστεί στα μέτρα του και σίγουρα στην τιμή και στα βαλάντι τα οποία διαθέτουν. Πριν χαιρετήσουμε τον Τάσο, να μας πεις